Έχεις σκεφτεί ποτέ ότι η πραγματικότητα που ονειρεύεσαι δεν σου αντιστέκεται, αλλά απλώς αντανακλά τον ρυθμό σου, και ότι κάθε ανάσα που παίρνεις σε κρατά μέσα στο ίδιο ενεργειακό μοτίβο χωρίς καν να το καταλαβαίνεις? Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και αυτό είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη με μια μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Σήμερα θα μιλήσουμε για την αναπνοή, όχι ως βιολογική λειτουργία, αλλά ως τον πιο αόρατο μηχανισμό δημιουργίας πραγματικότητας. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί θα δεις πώς μέσα σε ένα σχεδόν ανεπαίσθητο κενό ανάμεσα στις αναπνοές σου μπορεί να αλλάξει ο τρόπος που η ζωή ανταποκρίνεται σε εσένα. Σε αυτό το βίντεο δεν θα προσπαθήσουμε να αλλάξουμε τη ζωή σου με προσπάθεια. Θα κατεβούμε πιο βαθιά, εκεί όπου ο ρυθμός της αναπνοής συναντά τη συνείδηση, εκεί όπου η σιωπή αρχίζει να οργανώνει την πραγματικότητα. Ας ξεκινήσουμε. Δεν έχεις κολλήσει επειδή δεν προσπάθησες αρκετά, ούτε επειδή δεν ξέρεις τι θέλεις. Έχεις κολλήσει επειδή κάθε μέρα, από το πρωί μέχρι το βράδυ, αναπνέεις μέσα στο ίδιο εσωτερικό μοτίβο, ξύπνημα, σκέψη, βιασύνη, υποχρεώσεις, άγχος και ανάμεσα σε όλα αυτά, αναπνοές, ρηχές, γρήγορες, ασυνείδητες. Αναπνέεις ενώ κοιτάς την οθόνη, αναπνέεις ενώ ανησυχείς για κάτι που δεν έχει συμβεί, αναπνέεις ενώ αναπαράγεις την ίδια εσωτερική ιστορία και μετά απορείς γιατί η ζωή σου μοιάζει να επαναλαμβάνεται. Η πραγματικότητα δεν ξεκινά από τις πράξεις σου, ξεκινά από τον ρυθμό σου. Κάθε ανάσα λειτουργεί σαν σήμα, όχι λεκτικό, ενεργειακό. Δεν εκπέμπεις αυτά που σκέφτεσαι, εκπέμπεις αυτό που είσαι τη στιγμή που αναπνέεις. Όταν η αναπνοή σου είναι σφιγμένη, η ζωή σφίγγει. Όταν είναι βιαστική, τα γεγονότα σε κυνηγούν. Όταν είναι ασυνείδητη, η ύπαρξή σου κινείται στον αυτόματο πιλότο. Και έτσι δημιουργείται το loop, όχι επειδή κάτι πάει στραβά, αλλά επειδή τίποτα δεν αλλάζει στη βάση. Προσπαθείς να αλλάξεις αποφάσεις, σχέσεις, συνθήκες, αλλά ο ρυθμός με τον οποίο υπάρχεις παραμένει ίδιος και η ζωή απλώς συμφωνεί μαζί σου. Δεν σου επιτίθεται, δεν σε τιμωρεί, σε αντικατοπτρίζει. Το πιο ύπουλο κομμάτι αυτού του loop είναι ότι μοιάζει φυσιολογικό. Έτσι αναπνέουν όλοι, έτσι είναι η ζωή, έτσι δουλεύει ο κόσμος. Μέχρι να σταματήσεις, μέχρι να νιώσεις την αναπνοή σου και να καταλάβεις ότι εδώ, σε αυτόν τον απλό, αθόρυβο ρυθμό, γράφεται ήδη το επόμενο σου κεφάλαιο. Γιατί πριν αλλάξει η ζωή σου, πρέπει να αλλάξει ο τρόπος που τη διασχίζεις. Και αυτό ξεκινά με μία ανάσα. Κάθε μέρα παίρνεις περίπου 23.000 αναπνοές, όχι μία ή δύο, 23.000, και σχεδόν καμία από αυτές δεν τη θυμάσαι. Αναπνέεις ενώ οδηγείς, αναπνέεις ενώ απαντάς σε μηνύματα, αναπνέεις ενώ περιμένεις, ενώ βιάζεσαι, ενώ σκέφτεσαι κάτι που ήδη πέρασε ή κάτι που ίσως δεν έρθει ποτέ. Η αναπνοή συνεχίζεται, αλλά εσύ δεν είσαι εκεί. Και όμως κάθε μία από αυτές τις αναπνοές αφήνει αποτύπωμα, όχι μόνο στο σώμα σου, στον τρόπο που η ζωή σου ανταποκρίνεται. Δεν υπάρχει ουδέτερη αναπνοή. Κάθε ρυθμός εκπέμπει πληροφορία. Όταν αναπνέεις μέσα από ένταση, στέλνεις ένταση. Όταν αναπνέεις μέσα από έλλειψη, στέλνεις έλλειψη. Όταν αναπνέεις ασυνείδητα, ζητάς περισσότερη ασυνειδησία να σου επιστραφεί. Και το πεδίο απαντά, όχι επειδή θέλει, αλλά επειδή αυτός είναι ο νόμος της αντανάκλασης. Δεν χρειάζεται να πεις τίποτα. Δεν χρειάζεται να πιστέψεις σε τίποτα. Η αναπνοή σου μιλά ήδη για εσένα. Σκέψου το έτσι. Δεν ζεις μέσα στον κόσμο. Ο κόσμος ζει μέσα στον ρυθμό σου. Και αν ο ρυθμός σου είναι πάντα ίδιος, η ζωή δεν έχει λόγο να αλλάξει. Γι' αυτό τόσοι άνθρωποι νιώθουν ότι προσπαθούν, αλλά μένουν στο ίδιο σημείο.
Αλλάζουν στόχους, αλλάζουν σχέσεις, αλλάζουν σκέψεις, αλλά δεν αλλάζουν το σήμα. Και το σήμα δεν είναι η σκέψη σου, είναι η αναπνοή σου τη στιγμή που αυτές περνούν. 23.000 φορές τη μέρα η ύπαρξή σου ψηφίζει για το τι θα συνεχίσει να υπάρχει. Οι περισσότεροι δεν ψηφίζουν συνειδητά και μετά απορούν γιατί το αποτέλεσμα είναι προβλέψιμο. Αλλά εδώ υπάρχει κάτι κρίσιμο, κάτι που σχεδόν κανείς δεν σου είπε. Δεν χρειάζεται να αλλάξεις και τις 23.000 αναπνοές, αρκεί να αλλάξεις μερικές. Γιατί μία συνειδητή ανάσα δεν είναι απλώς μία καλύτερη ανάσα, είναι μία διακοπή του κύκλου και κάθε διακοπή του κύκλου ανοίγει χώρο για κάτι καινούριο να εμφανιστεί. Πριν υπάρξουν λέξεις, πριν υπάρξουν σκέψεις, υπήρχε ρυθμός. Ο κόσμος δεν ακούει αυτά που λες, ούτε καν αυτά που σκέφτεσαι. Ανταποκρίνεται σε αυτό που εκπέμπεις χωρίς προσπάθεια. Και η πιο καθαρή μορφή αυτής της εκπομπής είναι η αναπνοή σου. Δεν είναι απλώς αέρας που μπαίνει και βγαίνει. Είναι το σημείο όπου το σώμα συναντά τη συνείδηση. Εκεί που το εσωτερικό σου χάος ή η ησυχία παίρνει μορφή. Όταν η αναπνοή σου είναι κομμένη, το πεδίο ακούει φόβο. Όταν είναι βαριά, ακούει βάρος. Όταν είναι ήρεμη και γεμάτη, ακούει παρουσία. Δεν χρειάζεται πρόθεση, δεν χρειάζεται έλεγχος. Η γλώσσα αυτή λειτουργεί πάντα. Γι' αυτό μπορεί να μπαίνει σε έναν χώρο χωρίς να πεις λέξη και να αλλάζει η ατμόσφαιρα. Όχι επειδή έκανες κάτι, αλλά επειδή είσαι κάτι. Η αναπνοή προηγείται της σκέψης, προηγείται της απόφασης, προηγείται της δράσης. Αν αλλάξει σκέψη αλλά όχι αναπνοή, η ζωή το καταλαβαίνει αμέσως και συνεχίζει σαν να μην άλλαξε τίποτα. Αλλά όταν αλλάζει η αναπνοή, αλλάζει το σήμα πριν προλάβει το μυαλό να αντιδράσει. Εδώ βρίσκεται η πραγματική δύναμη, όχι στην προσπάθεια, στην ευθυγράμμιση. Δεν ζητάς κάτι από το πεδίο, συντονίζεσαι με αυτό και τότε συμβαίνει κάτι παράξενο. Η ζωή αρχίζει να απαντά πιο γρήγορα, όχι γιατί επιταχύνθηκε, αλλά γιατί σταμάτησες να της στέλνεις αντικρουόμενα σήματα. Η αναπνοή σου λέει την αλήθεια πριν μιλήσεις, πριν σκεφτείς, πριν εξηγήσεις. Και αν μάθεις να ακούς αυτή τη γλώσσα, δεν θα χρειαστεί να πείσεις κανέναν, γιατί το πεδίο ήδη κατάλαβε. Υπάρχει κάτι που δεν σου έμαθαν ποτέ για το σώμα σου, ότι δεν είναι απλώς ύλη, δεν είναι μόνο βάρος, μορφή, όρια, είναι φως σε προσωρινή συνοχή, σε επίπεδο που το μάτι δεν βλέπει, το σώμα εκπέμπει. Κάθε κύτταρο παράγει μικροσκοπικές εκλάμψεις, βιοφωτόνια. Όχι μεταφορικά, κυριολεκτικά. Η επιστήμη το παρατηρεί, αλλά ακόμη δυσκολεύεται να το ερμηνεύσει πλήρως. Η ποίηση όμως το ήξερε πάντα. Όταν μέσα σου υπάρχει αρμονία, αυτό το φως γίνεται συνεκτικό. Οι εκπομπές συγχρονίζονται. Το σώμα μιλά μία γλώσσα. Η ενέργεια ρέει χωρίς τριβή. Η παρουσία σου γίνεται ήρεμη και παράξενα ελκυστική. Όταν όμως ο φόβος εγκαθίσταται, το φως διασπάται. Το σώμα χάνει τον ρυθμό του. Τα κύτταρα δεν συνεργάζονται, αντιδρούν. Δεν υπάρχει συνοχή, μόνο επιβίωση. Και τότε, ακόμα κι αν προσπαθείς να σκεφτείς θετικά, το πεδίο σου εκπέμπει σύγχυση. Εδώ μπαίνει η αναπνοή, όχι σαν τεχνική, σαν ρυθμιστής φωτός. Η αναπνοή είναι ο αγωγός ανάμεσα στο σώμα και τη συνείδηση. Όταν γίνεται αργή, βαθιά, παρούσα, δεν ηρεμεί απλώς το νευρικό σύστημα, επαναφέρει τη συνοχή, σαν να κουρδίζει ξανά μια χορδή που είχε ξεφύγει. Δεν αλλάζεις μόνο το πώς νιώθεις, αλλάζεις πώς εκπέμπεις. Κι ίσως τότε καταλαβαίνεις κάτι βαθύτερο. Δεν ζεις απλώς μέσα στον κόσμο. Δεν περνάς απλώς από τις μέρες. Ζωγραφίζεις με φως. Κάθε ανάσα μία πινελιά, κάθε κατάσταση μία απόχρωση και η ζωή, ο καμβάς που αντανακλά ακριβώς ό,τι εκπέμπεις. Κάπου εδώ γεννιέται η απογοήτευση, γιατί το έκανες σωστά,
είπες τις φράσεις, είδες τις εικόνες, έφτιαξες τον πίνακα οραματισμού και όμως η ζωή δεν άλλαξε. Όχι επειδή κάτι κάνεις λάθος, αλλά επειδή σου έμαθαν να δουλεύεις στην επιφάνεια. Οι περισσότερες τεχνικές δημιουργίας βασίζονται σε ένα κοινό αφήγημα. Αν αλλάξεις τη σκέψη, θα αλλάξει και το αποτέλεσμα. Αν επαναλάβεις αρκετές φορές μια φράση, το σύμπαν θα πιστεί. Αν φανταστείς έντονα μια εικόνα, η πραγματικότητα θα ευθυγραμμιστεί. Αλλά εδώ υπάρχει ένα λεπτό και κρίσιμο λάθος. Όλες αυτές οι τεχνικές προσπαθούν να αλλάξουν το αποτέλεσμα, όχι την εκπομπή. Είναι σαν να αλλάζεις την εικόνα στην οθόνη, χωρίς να πειράζεις το σήμα που τη μεταδίδει. Η πραγματικότητα όμως δεν ανταποκρίνεται σε λέξεις, ανταποκρίνεται σε καταστάσεις. Και οι καταστάσεις δεν γεννιούνται από σκέψεις, γεννιούνται από το σώμα, από τον ρυθμό του, από την έντασή του, από τον τρόπο που αναπνέει. Εδώ εισάγουμε κάτι που σπάνια λέγεται καθαρά. Η αναπνοή δεν είναι τεχνική δημιουργίας. Είναι η υποδομή της πραγματικότητας. Πάνω της χτίζονται οι σκέψεις. Πάνω της στηρίζονται τα συναισθήματα. Πάνω της εκπέμπεται το σήμα που ο κόσμος αντανακλά. Όταν η αναπνοή σου είναι σφιχτή, κομμένη, ασυνείδητη, ό,τι κι αν λες με το στόμα σου ακυρώνεται από το σώμα σου. Δεν υπάρχει συνοχή, μόνο προσπάθεια. Και η προσπάθεια εκπέμπει έλλειψη. Η δημιουργία δεν ξεκινά από το θέλω, ξεκινά από το πώς υπάρχω αυτή τη στιγμή. Στο επόμενο κεφάλαιο θα δούμε τι συμβαίνει όταν σταματάς να προσπαθείς να ελέγξεις το αποτέλεσμα και αρχίζεις να ρυθμίζεις το σήμα. Αν επιστρέψουμε στην αρχή, όχι μεταφορικά, αλλά πραγματικά, θα δούμε κάτι καθαρό. Δεν σκέφτηκες πρώτα, δεν μίλησες, δεν ήξερες ποιος είσαι, ανάπνευσες. Αυτή ήταν η πρώτη σου πράξη ως άνθρωπος, όχι επιλογή, όχι απόφαση, είσοδος. Με την πρώτη ανάσα μπήκε στη συνείδηση, το σώμα άνοιξε, ο κόσμος εμφανίστηκε. Πριν από λέξεις, πριν από φόβους, πριν από ρόλους, η αναπνοή ήταν η μόνη γέφυρα ανάμεσα στο τίποτα και στο είμαι. Και για ένα μικρό διάστημα, ήξερες, η αναπνοή ήταν πλήρης, ελεύθερη, χωρίς σκέψη για το αύριο, χωρίς μνήμη του χθες. Ύστερα άρχισε η εκπαίδευση. Μάθαινες να συγκρατείς, να σφίγγεσαι, να κρατάς μέσα σου όσα δεν χωρούσαν έξω. Κάθε φόβος ένα μικρό κόψιμο της ανάσας. Κάθε πρέπει ένα σφίξιμο στο στήθος. Και σιγά σιγά, χωρίς να το καταλάβεις, άλλαξε ο ρυθμός. Η ρήξη δεν έγινε δραματικά, έγινε αθόρυβα. Κάποτε ήξερες πώς να αναπνέεις, μετά το ξέχασες, όχι γιατί απέτυχες, αλλά γιατί έμαθες να επιβιώνεις. Κι όμως η αναπνοή δεν έφυγε ποτέ, σε περίμενε, υπομονετικά. Κάθε στιγμή που θα σταματούσες να προσπαθείς να γίνεις κάτι και θα επέστρεφες στο να υπάρχεις. Στο επόμενο κεφάλαιο δεν θα προσθέσουμε τίποτα νέο, θα θυμηθούμε. Υπάρχουν δύο τρόποι που αναπνέεις, όχι στο σώμα, μέσα σου. Ο πρώτος είναι αθόρυβος, μόνιμος, σχεδόν αόρατος. Η αναπνοή που σε κρατά ζωντανό, η αναπνοή που δεν παρατηρείς, είναι γρήγορη, ρηχή, κολλημένη στο στήθος. Αυτή είναι η αναπνοή επιβίωσης. Το σώμα βρίσκεται σε ετοιμότητα. Το νευρικό σύστημα δεν ξεκουράζεται ποτέ πραγματικά. Δεν υπάρχει παρόν, μόνο επόμενο βήμα. Δεν είναι λάθος, είναι μηχανισμός, αλλά δεν είναι ζωή, είναι αντίδραση. Ο δεύτερος τρόπος είναι σπάνιος, γιατί απαιτεί κάτι που ξεχάσαμε να κάνουμε, να είμαστε εδώ. Η αναπνοή κατεβαίνει πιο βαθιά. Ο ρυθμός γίνεται αργός, φυσικός. Το σώμα ανοίγει αντί να σφίγγεται. Αυτή είναι η αναπνοή παρουσίας. Δεν την κάνεις για να ηρεμήσεις. Ηρεμείς επειδή την παρατηρείς. Δεν προσπαθείς να ελέγξεις. Επιτρέπεις. Και εδώ βρίσκεται η κρίσιμη διαφορά. Δεν είναι τεχνική. Δεν είναι μέθοδος. Είναι επίγνωση. Η στιγμή που καταλαβαίνεις ότι αναπνέεις είναι η ίδια στιγμή που επιστρέφεις στο σώμα. Στο τώρα. Στην πραγματικότητα πριν τη σκέψη. Η αυτόματη αναπνοή σε κρατά ζωντανό. Η συνειδητή αναπνοή σε κάνει παρόν.
και μόνο ένας από αυτούς τους δύο τρόπους αλλάζει το σήμα που εκπέμπεις. Στο επόμενο κεφάλαιο θα δούμε τι συμβαίνει όταν η αναπνοή δεν παρατηρείται μόνο, αλλά γίνεται πύλη. Κάπου εδώ κάτι αλλάζει. Όχι στον κόσμο, σε εσένα. Δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα, μόνο να παρατηρήσεις την αναπνοή όπως είναι τώρα, χωρίς να τη διορθώσεις, χωρίς να την οδηγήσεις, απλώς να δεις ότι συμβαίνει. Και καθώς την παρατηρείς θα προσέξεις κάτι ακόμη. Σκέψεις περνούν, ήσυχες ή θορυβώδεις, γρήγορες ή επαναλαμβανόμενες. Δεν τις κάλεσες, δεν τις έδιωξες, εμφανίστηκαν. Εδώ βρίσκεται η μεγάλη υπαρξιακή στροφή, η αποκάλυψη που δεν είναι ιδέα αλλά εμπειρία. Αν μπορείς να δεις τη σκέψη, δεν είσαι η σκέψη. Όπως ένα ποτάμι που ρέει, οι σκέψεις κινούνται. Άλλες γρήγορα, άλλες αργά, άλλες καθαρές, άλλες θολές. Εσύ δεν είσαι το νερό, είσαι η όχθη ή σαν τον ουρανό. Οι σκέψεις είναι σύννεφα, έρχονται, αλλάζουν μορφή, φεύγουν. Ο ουρανός δεν προσπαθεί να τα σταματήσει. Δεν τα κυνηγά, δεν τα πιστεύει. Απλώς μένει. Αυτός είναι ο μάρτυρας. Ο αθόρυβος εαυτός. Όχι ρόλος, όχι ταυτότητα. Ή σταθερά μέσα στην κίνηση. Η αναπνοή είναι η πόρτα, η παρατήρηση το πέρασμα. Και πίσω από όλα αυτά κάτι δεν αλλάζει ποτέ. Όταν βρίσκεσαι εδώ, η ζωή δεν χρειάζεται να ελεγχθεί. Ρυθμίζεται μόνη της. Στο επόμενο κεφάλαιο θα δούμε τι συμβαίνει όταν ο μάρτυρας δεν είναι πια στιγμιαίος, αλλά γίνεται τρόπος ύπαρξης. Εδώ οι δρόμοι ενώνονται, η φιλοσοφία, η πνευματική παράδοση και η σύγχρονη επιστήμη. Με διαφορετικές λέξεις όλοι δείχνουν το ίδιο σημείο. Η συνείδηση δεν είναι παθητικός θεατής, είναι συμμετέχουσα. Από τις αρχαίες ανατολικές διδασκαλίες μέχρι τη φαινομενολογία και τη σύγχρονη φυσική, ο πυρήνας παραμένει ίδιος. Ο τρόπος που βλέπεις επηρεάζει αυτό που εμφανίζεται. Όχι μαγικά, οντολογικά. Όταν είσαι ταυτισμένη με τη σκέψη, η ζωή μοιάζει να αντιστέκεται. Κάθε τι γίνεται προσωπικό. Κάθε εμπόδιο, απειλή, η αντίσταση γεννιέται εκεί, στην ταύτιση. Όταν όμως μετακινείσαι από την ταύτιση στην παρατήρηση, κάτι χαλαρώνει. Δεν χρειάζεται να αποδείξεις, δεν χρειάζεται να πολεμήσεις. Η αντίσταση σταματά, η κατανόηση γεννιέται, όχι ως απάντηση, αλλά ως ευθυγράμμιση. Δεν αλλάζεις τον κόσμο πιέζοντάς τον αλλάζεις αλλάζοντας τη σχέση σου μαζί του. Και κάθε φορά που η σκέψη σε τραβά πίσω, κάθε φορά που ο νους θέλει να ξαναπάρει τον έλεγχο, υπάρχει κάτι απλό, πάντα διαθέσιμο. Η αναπνοή, όχι για να ηρεμήσεις, αλλά για να επιστρέψεις στο σώμα, στο παρόν. Στον παρατηρητή που δεν ψάχνει να καταλάβει τη ζωή, αλλά τη βιώνει. Και εκεί, χωρίς προσπάθεια, η δημιουργία δεν είναι πράξη, είναι συνέπεια. Υπάρχει ένα σημείο που σχεδόν κανείς δεν προσέχει, γιατί δεν κρατά, δεν κάνει θόρυβο, δεν ζητά τίποτα, δεν είναι η εισπνοή, δεν είναι η εκπνοή, είναι η παύση, εκείνο το ανεπαίσθητο κενό, όπου η αναπνοή σταματά για μία στιγμή, όχι από προσπάθεια, αλλά από φυσικότητα. Εκεί δεν υπάρχει ρόλος. Δεν είσαι γονιός, σύντροφος, δημιουργός, πληγωμένος, δυνατός. Δεν υπάρχει παρελθόν να κουβαλήσεις, ούτε μέλλον να σχεδιάσεις. Υπάρχει μόνο παρουσία χωρίς όνομα. Σε αυτό το κενό η σκέψη δεν έχει χρόνο να σχηματιστεί. Η ταυτότητα δεν προλαβαίνει να εμφανιστεί. Η ιστορία μένει πίσω. Και ακριβώς εκεί, όχι μέσα στην επιθυμία, όχι μέσα στην προσπάθεια, γεννιέται η πρόθεση. Όχι ως φράση, όχι ως εικόνα, αλλά ως κατεύθυνση ύπαρξης. Η πρόθεση δεν σκέφτεται. Αναδύεται, σαν σπόρος μέσα σε σκοτεινό χώμα, σαν νότα που γεννιέται πριν ακουστεί, γιατί η πιο βαθιά αλήθεια της δημιουργίας δεν φωνάζει. Η μήτρα της δημιουργίας είναι σιωπηλή. Ό,τι προκύπτει από εδώ δεν έχει ανάγκη να αποδειχθεί. Έχει ήδη ευθυγραμμιστεί. Κάθε αναζήτηση κάποτε σταματά, όχι γιατί βρήκε απαντήσεις, αλλά γιατί κουράστηκε να ψάχνει.
Εδώ φτάνουμε στο φιλοσοφικό απόγειο, εκεί όπου γίνεται ξεκάθαρο κάτι απλό και αδιαπραγμάτευτο. Δεν είναι η προσπάθεια που κινεί τον κόσμο. Δεν είναι ο έλεγχος. Δεν είναι η ένταση. Είναι η στοίχηση. Όπως το βουνό δεν προσπαθεί να στηρίξει τη γη, κι όμως η γη οργανώνεται γύρω του. Όπως το μάτι του κυκλώνα δεν κινείται, κι όμως όλα κινούνται γύρω του. Η ακινησία δεν είναι αδράνεια. Είναι συνοχή χωρίς τριβή. Όταν μέσα σου υπάρχει σύγκρουση, η πραγματικότητα καθρεφτίζει σύγχυση. Όταν προσπαθείς να πιέσεις, ο κόσμος σφίγγεται. Αλλά όταν επιστρέφεις στο κέντρο, όχι ως ιδέα, αλλά ως κατάσταση ύπαρξης, κάτι βαθύτερο αναλαμβάνει. Η πραγματικότητα αρχίζει να οργανώνεται μόνη της. Όχι επειδή την ελέγχεις, αλλά επειδή δεν της αντιστέκεσαι. Αυτός είναι ο νόμος της ακινησίας, όχι νόμος αδράνειας, νόμος κεντρικότητας. Όσο πιο βαθιά στέκεσαι μέσα σου, τόσο λιγότερο χρειάζεται να κινηθείς. Οι αποφάσεις γίνονται καθαρές, οι πράξεις λιγότερες, αλλά ακριβείς. Και τότε καταλαβαίνεις, η δύναμη δεν βρίσκεται στο να κάνεις περισσότερα. Βρίσκεται στο να μην χάνεις τον εαυτό σου ενώ κάνεις. Η σιωπή δεν είναι το τέλος της δημιουργίας. Είναι το σημείο από όπου ξεκινά, χωρίς προσπάθεια, χωρίς φόβο, σε πλήρη συνοχή με ό,τι ήδη είσαι. Υπάρχει ένα μέρος πέρα από χρόνο και προσπάθεια, πέρα από στόχους, λίστες και επιδιώξεις. Εκεί, στην παρουσία, παύουν όλα τα πρέπει. Κάθε ανάγκη να αλλάξεις ή να επιτύχεις χάνονται. Το θέλω σβήνει. Κάθε επιθυμία γίνεται αδιάφορη και στη θέση της αναδύεται το είμαι. Το είμαι δεν απαιτεί προσπάθεια. Δεν εξαρτάται από συνθήκες ή καταστάσεις. Απλώς δημιουργεί. Στο σημείο 0 η ύπαρξη δεν ζητάει. Απλώς ρέει. Κάθε αναπνοή, κάθε παύση, κάθε στιγμή συντονίζεται με το πεδίο απεριόριστης δυνατότητας. Εδώ η δημιουργία δεν είναι μάχη, είναι συνέπεια της απλής παρουσίας. Ό,τι χρειάζεται να υπάρξει αναδύεται από το είναι σου. Το σημείο 0 δεν είναι μέλλον ούτε παρελθόν. Είναι τώρα. Και στο τώρα όλα είναι ήδη πλήρη. Κάπου εδώ ο κύκλος ολοκληρώνεται. Δεν ήσουν ποτέ αυτός που δημιουργούσε το σύμπαν. Ήσουν απλώς αυτός που το θυμάται. Δεν αναπνέεις εσύ. Η ζωή σε αναπνέει. Κάθε εισπνοή και εκπνοή είναι ένα κύμα ύπαρξης που σε διαπερνά, όχι κάτι που ελέγχεις. Στην τελική αναγνώριση πάβει η διάκριση. Δεν υπάρχει υποκείμενο και αντικείμενο. Δεν υπάρχει δράση ή αντίδραση. Υπάρχει μόνο η αέναη ροή της ύπαρξης, όπου εσύ και το σύμπαν είστε ένα. Αυτή η στιγμή δεν απαιτεί προσπάθεια. Δεν χρειάζεται να κάνεις κάτι. Απλώς είσαι αναπνεόμενος, αναπόσπαστο κομμάτι του μεγάλου ρυθμού της ζωής. Κάθε αναπνοή σε θυμίζει. Δεν υπάρχει διαχωρισμός. Όλα είναι ήδη πλήρη και αυτή είναι η τελική απόλυτη ελευθερία. Η επιστροφή είναι άμεση. Η αναπνοή είναι ο δρόμος. Η σιωπή είναι η δύναμη. Η ακινησία δεν είναι απουσία δύναμης. Είναι η πηγή της. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.